αν θυμάμαι καλά. Ανέβηκες στην κατηγορία και τερμάτισες μια χαρά. Πώς νιώθεις? Εντάξει, καμία σχέση. Τερμάτισες μια χαρά. Ήταν δύσκολος αγώνας, δύσκολος το έζησες, οπότε είναι εντελώς διαφορετική εμπειρία. Αλλά Άλλο πράγμα για να κάνεις. Φέτος στα όρια, τα φτάσεις όλα. τι είναι αυτό που θα θυμάσαι? Δεν τους τα καλά. Ότι μπορούμε να κάνουμε παραπάνω από ό,τι νόμιζα τελικά. Αυτό. Ξεπερνούνται ανάλογα με το πώς μιλάει η ψυχή μας, διευρύνονται. Θα διευρύνει όταν όσο θέλει, πιστεύω. Καλή αποκατάσταση. Μπράβο, ρε Κουτάρα. Μπράβο σας. 42 χιλιόμετρα Δημήτρης Παπαδόπουλος. Πολλά συγχαρητήρια για το τερματισμό. Ευχαριστώ πολύ. Πολύ δύσκολο αυτό. Μια ηλικία. Μια σωστά επικοινωνία. Πολλά συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ.